With Mad Video Music Awards 2008. Παρέα με την Goodies, παρέα με τη Wind και το επόμενο υποψήφιο, τα επόμενα υποψήφια κομμάτια, η επόμενη κατηγορία είναι νομίζω μοναδική. Video Clip Alternative. Είναι λοιπόν αυτό που λέμε μουσική των παιδιών της πόλης. Μουσική που ακούγεται σε υπέροχες περιοχές όπως είναι το Γκάζι, όπως είναι ο Βοτανικός, στο Ψηρή, στην πλατεία Ναβαρίνου και την αγαπάει πάρα πολύ και το Mad Radio 106,2. Για το καλύτερο alternative εναλλακτικό βίντεο κλιπ, μαζί μας απόψε ο Γιώργος Πυρπασόπουλος και ο Νίκος Πατρελάκης. Hello. Χαίρετε, καλησπέρα. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Ήρθαμε εδώ σήμερα το βράδυ για να σας δώσουμε τον ορισμό του alternative. Ή alternative. Όχι, alternative. Εναλλακτική μουσική και εναλλακτικό βίντεο. Προσωπικά οι μουσικές που μας αρέσουν είναι αυτές. Λοιπόν, νομίζω ότι το λόγο έχουν οι υποψηφιότητες. Ας δούμε παρακαλώ το βίντεο. Μια πλαστική σακούλα χρησιμοποιείται για 10 λεπτά. Χρειάζεται όμως τουλάχιστον 50 χρόνια για να διαλυθεί. Μπορώ να κάνω κάτι alternative για αυτό. Καλύτερο βίντεο κλιπ alternative. Sixth Sense, Μιχάλης Δελτά. Γαμήλιο Πάρτι, Λοκομόντο. Ουφωνεύσεις, Βεσέ, συμμετέχει Τζότζια Κεφαλά. Πότε θα φτάσουμε εδώ, Γιάννης Αγγελάκας και Νίκος Βελιώτης. Πότε θα φτάσουμε εδώ, πότε θα φτάσουμε. Αυτή η πόλη, Μικρό. Mad Video Music Awards 2008 από την Goodies και τη Wind. Εσείς τι λέτε, Τι λέτε? Λοιπόν, η Λοκομόντο είναι. Η Λοκομόντο θα είναι μαζί μας απόψε. Θα δούμε ένα βίντεο. Γεια σας παιδιά, δεν θα είμαστε κοντά σας γιατί λείπουμε σε περιοδεία. Ευχαριστούμε πολύ για το βραβείο και φυσικά ευχαριστούμε την Αμαλία τη Γιαννίκου που έκανε τη σκηνοθεσία και της το αφιερώνουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Και έχω μια πρόσκληση για σένα, ορίστε πάρτι. Και για να μην χαθούμε μέσα έχει χάρτη, γιατί δεν θέλω να μου ταλαιπωρηθεί.